Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Ειρήνη πάση. Και το πνεύμα σου. Σας καλωσορίζουμε στο αεροπορικό απόσπασμα Τρίπολης σε μια ιδιαίτερη σημαντική ημέρα για τις ένοπλες δυνάμεις. Σήμερα εγκαινιάζουμε το Κέντρο Διακλαδικής Εκπαίδευσης Μη Επανδρωμένων Αεροχημάτων. Μια νέα εκπαιδευτική δομή που φιλοδοξεί να αποτελέσει τον κοινό τόπο ανάπτυξης γνώσης, διαδικασιών και ανθρώπινου δυναμικού στον ταχαίως εξελισσόμενο τομέα των μη επανδρωμένων συστημάτων. Οι πρόσφατες επιχειρήσεις στη Μέση Ανατολή κατέδειξαν ότι μη επανδρωμένα αεροπορικά οχήματα χαμηλού κόστους μπορούν να επιβάλλουν δυσανάλογο επιχειρησιακό αλλά και οικονομικό βάρος, ακόμη και απέναντι στις πλέον σύγχρονες αεράμινες. Με ιδιαίτερη τιμή και αίσθημη περηφάνειας, παρίσταμε σήμερα στην τελετή των εγγενείων του νέου Κέντρου Διακλαδικής Εκπαίδευσης Μη Επανδρωμένων Αεροχημάτων στο αεροπορικό απόσπασμα Τρίπολης, μιας ακόμα υποδομής και οργανωτικής μεταβολής, η οποία αποτυπώνει με τρόπο αδιαμφισβήτητο τη μετάβαση των ενόπλων δυνάμεων στη νέα επιχειρησιακή εποχή. Η σημερινή τελετή σηματοδοτεί και εκκινεί έναν ακόμα ουσιαστικό, θεσμικό και επιχειρησιακό μετασχηματισμό της Ατζέντας 2030. Ένας χώρος με μακρά διαδρομή στην ιστορία της πολεμικής μας αεροπορίας, αλλά και ισχυρό γεωγραφικό και ιστορικό αποτύπωμα στη στρατιωτική ιστορική διαδρομή της χώρας, αναλαμβάνει μια νέα αποστολή, απολύτως ευθυγραμμισμένη και εναρμονισμένη με τις απαιτήσεις του σύγχρονου διακλαδικού πεδίου επιχειρήσεων. Ο χώρος που επί δεκαετίες συνδέθηκε με την 124 πτέρυγα βασικής εκπαίδευσης πολεμικής μας αεροπορίας και με την αρχική επαφή χιλιάδων νέων με το στρατιωτικό βίο, μετεξελίσσεται πλέον ως το κέντρο βάρους και το σημείο αναφοράς για την εκπαίδευση, την τυποποίηση, τη διακλαδική συνέργεια και την επιχειρησιακή αξιοποίηση των μη επανδρωμένων εναέριων συστημάτων. Σε αυτό το νέο, δυναμικά και τεχνολογικά απαιτητικό περιβάλλον ασφάλειας, όπου η πρόγνωση και η έγκαιρη αναγνώριση της απειλής, η ακρίβεια της επιτήρησης, η μετατροπή της πληροφορίας σε επιχειρησιακό πλεονέκτημα και η ταχύτητα λήψης απόφασης επηρεάζουν καθοριστικά την επιχειρησιακή έκβαση, τα μη επανδρωμένα αλλά και ειδικότερα τα μη επανδρωμένα αεροχήματα αναδεικνύονται σε κρίσιμο πολλαπλασιαστή ισχύος. Από την αναγνώριση και την επιτήρηση έως την προστασία δυνάμεων, την υποστήριξη των επιχειρήσεων, την ασφάλεια κρισίμων υποδομών και τη διαμόρφωση κοινής επιχειρησιακής εικόνας, τα περιπλανόμενα περιμαχικά, τα στρατηγικά πλήγματα σε βάθος, η κατάδειξη, η καθοδήγηση πυρών, η προσβολή στόχων από αυτόνομα αεροχήματα και τα μη επανδρωμένης προσβολής, αλλά γενικότερα όλα τα συστήματα μη επανδρωμένων αεροσκαφών έχουν ήδη καταστεί οργανικό και κομβικό στοιχείο της σύγχρονης επιχειρησιακής ικανότητας και αποτελεσματικότητας. Ως εκ τούτου διαμορφώνεται μια νέα πραγματικότητα. Η επιχειρησιακή υπεροχή συναρτάται ολοένα και περισσότερο με την ικανότητά μας να ενσωματώνουμε την τεχνολογία με ταχύτητα, να την αξιοποιούμε με ασφάλεια, να την υποστηρίζουμε με επάρκεια και να τη μετατρέπουμε σε απτό αποτέλεσμα στο πεδίο. Εν τούτης, μόνο δια του ανθρώπινου παράγοντα οι δυνατότητες αυτές μετουσιώνονται σε αξιοποιήσιμη επιχειρησιακή ισχύ. Εύχομαι το νέο Κέντρο Διακλαδικής Εκπαίδευσης να εκπληρώσει στο ακέραιο την αποστολή του, να καταστεί κεφαλαιώδες σημείο αναφοράς για την εκπαίδευση στα μη επανδρωμένα εναέρια και αυτόνομα συστήματα στο διεθνές περιβάλλον και είμαι πεπισμένος ότι θα συμβάλλει ουσιαστικά και καθοριστικά στην συνόλο επιχειρησιακή αναβάθμιση των ενόπλων δυνάμεων. Σας ευχαριστώ θερμά. Σεβασμιότατε, αγαπητοί οι συνάδελφοι στην κυβέρνηση, Θανάση και Κώστα, αγαπητέ κύριε Γενική Γραμματέα του Υπουργείου Εθνικής Άμυνας, αγαπητέ μου κύριε Περιφερειάρχα, κύριε Δήμαρχε, κύριε Αντιπεριφερειάρχα, κύριοι Δήμαρχοι, κύριοι Αρχηγέ ΓΕΘΑ, κύριοι Αρχηγοί των Γενικών Επιτελείων, κύριοι Ανώτατοι Αξιωματικοί, αγαπητά μέλη της τοπικής αυτοδιοίκησης, εκλεκτές, εκλεκτοί προσκεκλημένοι, κυρίες και κύριοι
Θέλω να σας είμαι ειλικρινής και εκτός κειμένου είναι για μένα μεγάλη χαρά σήμερα και στιγμή μεγάλης περηφάνειας που βρίσκομαι εδώ στην Τρίπολη, στα εγγένεια του Κέντρου Διακλαδικής Εκπαίδευσης Μη Επανδρωμένων Αεροσκαφών. Μια δέσμευση, ένα στοιχείο της συνολικής μεταρρύθμισης των ενόπλων δυνάμεων που ξεκίνησε το Γενάρη του 2024 υπό την επικεφαλίδα Ατζέντα 2030. Μια ολιστική προσέγγιση προστασίας της πατρίδας μας, βασισμένη σε μια βασική, κύρια και θεμελιώδη παραδοχή, ότι πρέπει να αλλάξουν όλα. Οι κύριοι αρχηγοί, ο αρχηγός ΓΕΘΑ και ο αρχηγός της αεροπορίας διατύπωσαν, νομίζω, με σαφήνεια τον ρόλο που τα μη επανδρωμένα παίζουν στις σύγχρονες συγκρούσεις. Εμείς εδώ στην Ελλάδα, πρέπει να σας πω, κάνουμε μια, νομίζω, πολύ συγκροτημένη προσπάθεια. Έχουν δημιουργηθεί, όπως ξέρετε, οι 3 παραγωγικές βάσεις για μη επανδρωμένα των ελληνικών ενόπλων δυνάμεων. Αναφέρομαι στο 306 εργοστάσιο βάσης, στο 316 εργοστάσιο στην Ξάνθη και το καινούριο εργοστάσιο το οποίο θα μπορέσει να μας δώσει στην Μαλακάσα μια ευρύτατη παραγωγική δυνατότητα. Όμως απαραίτητο συμπλήρωμα της δυνατότητας παραγωγής μη επανδρωμένων πρώτης, δεύτερης και τελικά τρίτης κατηγορίας είναι η παραγωγή στελεχών που μπορούν να χρησιμοποιούν αυτά τα συστήματα. Και σήμερα εγκαινιάζουμε ακριβώς αυτό όσον αφορά τα αεροχήματα. Το Διακλαδικό Κέντρο Εκπαίδευσης, με το οποίο θα προετοιμάζουμε πιλότους μη επανδρωμένων αεροχημάτων. Κυρίες και κύριοι, πέρα από κάθε περιττή μετριοφροσύνη, θέλω να σας πω ότι η πατρίδα μας έχει τη φιλοδοξία το 2030 να είναι η ισχυρότερη δύναμη στην Ευρωπαϊκή Ένωση στην χρήση αυτόνομων οχημάτων στον αέρα, στη θάλασσα, στη στεριά. Θα επιδιώξουμε αυτό το στόχο με συνέχεια και συνέπεια, διότι είναι ένας στόχος απαραίτητος για τη διασφάλιση του μέγιστου αγαθού της εθνικής μας επιβίωσης. Η ανθρωπότητα έχει περάσει σε μια εποχή που η ισχύ παράγει η πραγματική δυνατότητα και όχι το δίκαιο. Κατά συνέπεια, ακριβώς για να προασπίσουμε το δίκαιο, οφείλουμε να δημιουργήσουμε παράγοντες ισχύως. Διαβάζω τον τελευταίο καιρό ένα βιβλίο για την ελληνική ιστορία του γνωστού ιστορικού Βασίλη Παναγιωτόπουλου. Νομίζω το έχω ξαναπεί. Ο τίτλος του βιβλίου είναι «Πάντοτε εκ των υστέρων». Οφείλω να πω ότι αν κοιτάξετε το σήμα του νέου κέντρου θα δείτε ότι η πρώτη λέξη είναι προοράν. Προβλέπειν, βλέπειν μπροστά. Νομίζω ότι ήρθε η στιγμή, έχει έρθει η στιγμή για τις ελληνικές ένοπλες δυνάμεις, αλλά για την πατρίδα μας γενικότερα, για την πορεία της Ελλάδας σε αυτό το δυστοπικό περιβάλλον του 21ου αιώνα, να αναστρέψουμε το πάντοτε εκ των υστέρων, να γίνουμε προμηθείς και όχι επιμηθείς, και το βιβλίο αυτό, όταν κάποτε θα γραφεί από έναν ίσως άλλο ιστορικό, να έχει τον τίτλο «Πάντοτε πλέον εκ των προτέρων». Σας ευχαριστώ πολύ. Να είναι καλό. Ο σεβασμιότατος έχει την καλοσύνη να μου υπενθυμίσει κάτι που θα θέλω να είμαι ειλικρινής, το θυμόμουν και εγώ. Το είχα υποσχεθεί ακριβώς ένα χρόνο πριν. Εμείς, το Σεπτέμβριο. θα μου πείτε, αλλά γενικά στην πολιτική τι είναι να αμφισβητείτε αν αυτό το οποίο υπόσχεται κανείς πραγματοποιείται. Εδώ λοιπόν είμαστε για να διαψεύσουμε
την λαϊκή νερίση ότι αυτό δεν συμβαίνει. Πάμε. Καλημέρα κύριε Υπουργέ. Από εδώ είναι τα μη επανδρομένα αεροχήματα. Κύριο χαρακτηριστικό του είναι η υψηλή του αντοχή σε κάθε βεβαρημένο ηλεκτρομαγνητικό περιβάλλον. Είναι σήμερα μεγάλη μου χαρά που μετά τα εγγένεια του Κέντρου Εκπαίδευσης των Μη Επανδρομένων στην Τρίπολη επισκεφθήκα τον φίλο Περιφερειάρχη, τον Δημήτρη Πτωχό, εδώ ακριβώς στην έδρα της Περιφέρειας στην Τρίπολη. Είμαι ευτυχής πρώτον διότι είχα την ευκαιρία να εκπληρώσω μια υπόσχεση που έδωσα ακριβώς εδώ κατά την ημέρα της επετείου της κατάληψης της Τρίπολης από τον Θεόδωρο Κολοκοτρώνη πέρσι, ότι δηλαδή θα δημιουργηθεί εδώ η συγκεκριμένη σχολή μη επανδρομένων αεροχημάτων. Μια σχολή πολύ σημαντική για την Ατζέντα 2030, τη μεταρρύθμιση των ελληνικών ενόπλων δυνάμεων, τη μετάβαση στη νέα εποχή. Από εκεί και πέρα όμως είχα την ευκαιρία να μιλήσω με τον Περιφερειάρχη για τοπικά ζητήματα, για το πώς μπορεί το Υπουργείο Εθνικής Άμυνας να βοηθήσει την μεγάλη αναπτυξιακή προσπάθεια που γίνεται εδώ στην Πελοπόννησο. Για τα ζητήματα αυτά θα αναφερθεί ο Περιφερειάρχης. Θα ήθελα όμως να σας πω ότι εμείς προσλαμβάνουμε το Υπουργείο Εθνικής Άμυνας όχι μόνο ως ένα φορέα παροχής ασφάλειας στον Έλληνα πολίτη και προστασίας των συνταγματικών δικαιωμάτων της πατρίδας μας, του συνταγματικού μας χώρου, αλλά επίσης και ως ένα αναπτυξιακό φορέα. Ένα φορέα ο οποίος μπορεί το ειστέρημα του Έλληνα φορολογούμενου για την άμυνά του να το μετατρέψει επίσης και σε δυναμισμό για την ελληνική οικονομία. Σε παραγωγή εξαγώγημων προϊόντων, σε παραγωγή τεχνογνωσίας, τελικά σε δημιουργία εθνικού πλότου. Κύριε Περιφερειάρχη, ευχαριστώ και πάλι για την εγκαρδιότητα της υποδοχής. Και εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ. Να πω και εμένα ότι είναι πάρα πολύ μεγάλη χαρά μου που υποδέχομαι σήμερα εδώ τον Υπουργό Εθνικής Άμυνας, τον Νίκο Δένδια, έναν Υπουργό, το φίλο τον Νίκο Δένδια, με τον οποίο έχουμε μια εξαιρετική και με πολυετής φιλία και συνεργασία από όλους τους τομείς στους οποίους βρεθήκαμε. Και μάλιστα είναι πολύ μεγαλύτερη η χαρά μου επειδή αυτό γίνεται με αφορμή την έναρξη λειτουργίας του Κέντρου Διακλαδικής Εκπαίδευσης αυτόνομων αεροχημάτων εδώ στην Τρίπολη, μια πολύ σπουδαία πρωτοβουλία η οποία σηματοδοτεί τη δέσμευση όλων για τον εξυγχρονισμό των ενόπλων δυνάμεων, όπως επίσης και την πολύ σπουδαία πρωτοβουλία τα τελευταία χρόνια για να μπορέσουν οι ένοπλες δυνάμεις να γίνουν πολύ πιο αποτελεσματικές, πολύ πιο ουσιαστικές και σίγουρα να μπορέσουν να εξυπηρετήσουν με καλύτερο τρόπο το ρόλο τους. Για την τοπική κοινωνία της Τρίπολης, της Αρκαδίας, αλλά και όλης της Πελοποννήσου, αυτό έχει ακόμα μεγαλύτερη σημασία. Και έχει μεγαλύτερη σημασία γιατί οι συμπολίτες μας εδώ στην Τρίπολη, η τοπική κοινωνία, είχαν πολύ στενή σχέση με την 124 βασικής εκπαίδευσης, στην οποία πραγματικά έχει βασιστεί ένα πολύ μεγάλο μέρος της αστικής, αν θέλετε, λειτουργίας της περιοχής. Νομίζω ότι αυτή η πρωτοβουλία ενισχύει ακόμα περισσότερο αυτή τη σχέση την οποία υπάρχει και θα βοηθήσει πολύ περισσότερο την τοπική κοινωνία. Επίσης, είχαμε την ευκαιρία να μιλήσουμε και για άλλους τρόπους με τους οποίους το Υπουργείο Εθνικής Άμυνας και προσωπικά ο κ. Δένδιας θα μπορούσε να βοηθήσει πολύ περισσότερο στην ουσιαστική αποκέντρωση, αξιοποιώντας τμήματα είτε της ακίνητης περιουσίας είτε παραγωγικών μονάδων που υπάρχουν να κάνουμε μια προσπάθεια ώστε να αξιοποιηθούν καλύτερα προς όφελος της Πελοποννήσου και όλων των περιφερειακών ενωτήτων. Μίλησαμε συγκεκριμένα για περιοχές που βρίσκονται εδώ στην Αρκαδία, στην Περιφερειακή Ενότητα της Αργολίδας, όπως και στην Περιφερειακή Ενότητα της Κορινθίας και νομίζω ότι πολύ σύντομα θα μπορούμε να πούμε πολύ περισσότερα. Θα ήθελα να σημειώσω ότι όλοι μας και εγώ προσωπικά είμαστε πολύ περήφανοι για τις ένοπλες δυνάμεις.
της Ελλάδος, όπως επίσης είμαστε πολύ περήφανοι για την προσπάθεια την οποία γίνεται. Και για τον λόγο αυτό θα ήθελα να συγχαρώ τον Υπουργό, τον Νίκο Δένδια, θα ήθελα να συγχαρώ όλους όσοι συμβάλλουν σε αυτή την πολύ μεγάλη προσπάθεια που γίνεται, όπως επίσης και ένα πολύ μεγάλο μπράβο στο αποτέλεσμα αυτής της συνεργασίας ανάμεσα σε κυβέρνηση, στους βουλευτές, στην περιφέρεια, στους δήμους, σε όλους όσοι έχουν συμβάλει για τη λειτουργία του Κέντρου Διακλαδικής Εκπαίδευσης εδώ στην Τρίπολη. Και πάλι ευχαριστώ πάρα πολύ. Πρέπει να αναφερθώ, κύριε Περιφέρειαρχα, βέβαια, γιατί θέλω να είμαι δίκαιος και ειλικρινής και σας ευχαριστώ για τα καλά σας λόγια. Στο διαρκές lobbying που έχει γίνει στο Υπουργείο από τον συνάδελφό μου, με τον οποίο επίσης συνυπηρετήσαμε, τον νυν Υφυπουργό Παιδείας, τον Κώστα Βλάσιο, ο οποίος όμως ήταν και δικός μου Υφυπουργός στο Υπουργείο Εξωτερικών. Ο Κώστας πραγματικά είναι ακίνητος φρουρός των συμφερόντων της Αρκαδίας. Ο Κώστας κάνει ό,τι μπορεί για όλες σχεδόν τις πρωτοβουλίες που έχουμε εδώ στην Αρκαδία και θα ήθελα και εγώ να τον ευχαριστήσω για όλη αυτή τη συνεργασία και την προσπάθεια την οποία έχουμε. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Να είστε καλά. Ευχαριστώ θερμά. Εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την επισκεπτή σας. Για μας αποτελεί πέρα από χαρά, γιατί όπως είπε και ο Παναγιώτης, είναι ο Γενικός Γραμματέας μας, ο Μαντάς, είστε και πολύ συμπαθείς. Είναι και μεγάλη μας η τιμή που ο Υπουργός Εθνικής Αμήνης επισκέπτει το μελητηριό μας. Κύριε Βλάση, και εσείς καλώς ήρθατε. Να επισφραγεί στο γεγονός ότι ο κ. Βλάσης πάντα είναι δίπλα μας σε οποιαδήποτε στιγμή τον χρειαστούμε και έχει αποδείξει ότι στηρίζει πραγματικά. Και ευκαιρία των καμερών να πούμε, γιατί υπάρχουν και πολλά που ακούγονται, ότι είναι από αυτούς οι οποίοι βάλανε πλάτη εξ αρχής να έρθουν στην Τρίπολη οι φαρμακοβιομηχανίες. Οπότε λοιπόν αυτοί που πρέπει να λάβουν τα μπράβο που ουσιαστικά την βοήθησαν, ένας από αυτούς είναι ο κύριος Βλάσης, για όσους γνωρίζουν. Και μας ενδιαφέρει στην πράξη, κύριε Υπουργέ, αυτοί που γνωρίζουν την πραγματικότητα. Ο κύριος Υπουργός είναι γόνος Προέδρου Επιμελητηρίου για 19 επισυναπτά έτη, από το 1983 μέχρι το 2002. Ο πατέρας των Σπυρίδων Δένδιας υπήρξε πρόεδρος του Μελητηρίου Κέρκυρας. Ήταν από αυτούς που είχαν τους τηλοβάτες της Κεντρικής Ένωσης, αλλά και το κυριότερο ήταν ότι ήταν από αυτούς που έβαλαν τις νησιωτικές περιοχές σε ένα δίκτυο νησιωτικών περιοχών ευρωπαϊκών μελητηρίων, το περίφημο, αν έχετε ακούσει, Ινσουλιέρ. Οπότε... Μελετημένος, κύριε. Ναι, Εμένα είναι μεγάλη μου χαρά, σας το λέω, από μικρό παιδί νιώθω οικία στην επιμελητιακή οικογένεια. Μάλιστα έχω ζήσει εποχές ως νέος δικηγόρος που τότε η Ελλάδα είχε ιδιόρυθμες προσεγγίσεις και είχε στραφεί εναντίον του επιμελητιακού θεσμού με προσπάθειες ελέγχου κτλ. Τα επιμελητήρια είναι νομικά πρόσωπα δημοσίου δικαίου. Ορθά ο νομοθέτης τα έκανε νομικά πρόσωπα δημοσίου δικαίου, διότι είναι ο κατά νόμον σύμβουλος της πολιτείας. Δεν είναι συνδικαλιστικός φορέας τα επιμελητήρια, έχουν μια πολύ ευρύτερη αποστολή. Και μάλιστα αυτή τη στιγμή που η οικονομία αλλάζει, τα επιμελητήρια είναι ο φορέας αυτός, ο οποίος είναι κοντά στις μικρομεσαίες επιχειρήσεις. Αυτή είναι η ροχοκολιά μας, να μην κοροϊδευόμαστε, και μπορεί να τις βοηθήσει να πάνε στην καινούρια εποχή. Και ακριβώς η νέα τεχνολογία έχει τέτοια χαρακτηριστικά που μπορεί να βοηθήσει τις μικρομεσαίες επιχειρήσεις. Και βεβαίως είναι πολύ σημαντικό, κύριε Πρόεδρε, και γι' αυτό είναι τιμή για μένα που σας επισκέπτομαι, να σταθούμε δίπλα στις μικρομεσαίες επιχειρήσεις στην ελληνική περιφέρεια. Δεν μπορεί και δεν πρέπει. Είναι και ασύμβατο με την κοινή λογική, αλλά και εθνικά ασύμφορο να περιοριστεί το σύνολο της οικονομικής δραστηριότητας της χώρας στο λεκανοπέδιο της Αθήνας. Δεν μπορεί να γίνει αυτό το πράγμα. Φτιάξαμε οδικούς άξονες με τεράστια δαπάνη του Έλληνα φορολογούμενου. Αυτοί οι οδικοί άξονες σκοπεύουν να διατηρήσουν οικονομική και κοινωνική ζωή στην περιφέρεια. Δεν είναι τουριστικές υποδομές μόνο οι οδικοί άξονες, άρα στο βαθμό που μπορώ. Ο Κώστας είναι παλιός μου συνεργάτης και φίλος μου, ο Κώστας ο κύριος Βλάσης. Με τον Περιφερειάρχη είχα μια πολύ γόνιμη συζήτηση. Είχαμε συνυπηρετήσει επίσης το Υπουργείο Ανάπτυξης. Εάν με τις μικρές μου δυνάμεις μπορώ να βοηθήσω, είμαι απολύτως στη διάθεσή σας. Ούτως ή άλλως προσλαμβάνω το Υπουργείο Εθνικής Άμυνας ως ένα Υπουργείο που αφορά μεν την παροχή του αγαθού της ασφάλειας στους Έλληνες πολίτες, αλλά έχει και μπορεί να αποκτήσει, και κακώς το έχουμε υποτιμήσει, και αναπτυξιακό χαρακτήρα. Έχει ένα πολύ μεγάλο προϋπολογισμό. Αν αντί να δαπανάμε αυτά τα χρήματα αγοράζοντας προϊόντα από τα ξένα ράφια, μπορούμε να δημιουργήσουμε εγγενή παραγωγή, και αυτό είναι δυνατό να γίνει, παραδείγματος χάρη στα αυτόνομα οχήματα, σαν αυτά που θα εκπαιδεύει το προσωπικό μας η διακλαδική σχολή εδώ, μπορούμε να δημιουργήσουμε, σας διαβεβαιώ, μια νέα πραγματικότητα και για τις ελληνικές ενόπλες δυνάμεις
Ούτως ή άλλως οι πόλεμοι έχουν αποδείξει ότι αυτό που αγγλιστή λέγεται resilience, ανθεκτικότητα είναι μια ελληνική μετάφραση, για να υπάρξει σε μια χώρα πρέπει η χώρα να έχει η ίδια παραγωγική βάση. Δεν μπορούμε να τα παίρνουμε όλα απ' έξω, δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Κάνουμε λοιπόν μεγάλες κινήσεις σε αυτό. Νομίζω ότι η σύνδεση της περιοχής της Αρκαδίας με τη λογική των αυτονόμων οχημάτων στον αέρα μπορεί να λειτουργήσει πολλαπλά. Όχι μόνο ως μεταφορά μιας δραστηριότητας εδώ, την οποία ούτως ή άλλως είχα υποσχεθεί. Θέλω να σας είμαι ειλικρινής, θεωρώντας ότι είναι κατά πολύ υπέρτερη της προηγούμενης δραστηριότητας που υπήρχε των νεοσυλλέκτων, οι οποίοι μέναν κάποιες μέρες εδώ και βεβαίως η παρουσία τους είχε ένα οικονομικό αποτύπωμα στην τοπική οικονομία, το καταλαβαίνω. Αλλά αυτό είναι άλλης κλάσης αποτύπωμα. Δεν είναι μόνο μεταφορά επίσης σπόρων, διότι εδώ θα έρχονται άνθρωποι να εκπαιδεύονται, καταρχήν από τις ένοπλες δυνάμεις, αλλά μετά και από την αστυνομία και από το ριζοσπαστικό σώμα και από την πολιτική προστασία. Ελπίζουμε και από άλλες χώρες. Πολύ σημαντικό. Αλλά το κυριότερο είναι ότι αφορά μια νέα τεχνολογία. Βάζει μια περιοχή σε μια άλλη αντίληψη και σε μια άλλη εποχή. Δεν έχω το παραμικρό εναντίον του ελληνικού σουβλακιού, μου αρέσει και πάρα πολύ. Αλλά οφείλω να πω ότι καλώς κακώς έχει πεπερασμένη δυνατότητα δημιουργίας οικονομικής ανάπτυξης. Η προηγμένη τεχνολογία έχει άλλες δυνατότητες, κρατάει προσωπικό στον τόπο, ανθρώπους σπουδαγμένους με δυνατότητες. Άρα είμαι πάντα στη διάθεσή σας και ευχαριστώ θερμότατα για την φιλόφρονα υποδοχή. Εμείς ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστώ θερμά κύριε Πρόεδρε. Να είστε καλά. Γεια σας, καλό μεσημέρι. Καλά. Ο νομός Αρκαδίας έχει δύο Μητροπόλεις, τη Μητρόπολη Μαντινίας και Κινουρίας, που απλώνεται το κομμάτι της Κινουρίας από το Άστρος μέχρι Λεωνίδιο κάτω, όλη αυτή την πλευρά και την περιοχή εδώ της Μαντινίας.